Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω ελληνικά μεζεδάκια, έτσι, μεζεδάκια τα οποία έρχονται σαν πρώτα στις ταβέρνες, έτσι, για να συνεχίσουν μετά το φαγητό. Είναι αγαπημένα όλων, είμαι σίγουρος, οπότε μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις και πάμε να σας δείξω τώρα την εκτέλεση, τις συνταγές και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε με ένα ωραίο μπουγιουρντί. Εντάξει, εγώ έχω ένα πύλινο σκεύος, εσείς αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε ένα ταψάκι, το ίδιο πράγμα είναι 20 με 24 εκατοστά. Θα βάλουμε αλουμινόχαρτο, λαδόκολλα, και μία σταυρωτή, ακούστε τώρα, αν έχετε τζάκι το φτιάχνετε στο τζάκι, εντάξει. Τι θα κάνουμε τώρα? Τυράκι, θα βάλουμε ντοματούλα, τυρί φέτα, μερικά χρώματα, εγώ έχω πολύχρωμες πιπεριές, θα βάλουμε λίγη κίτρινη, μπόλικη κόκκινη, πορτοκαλί, έτσι χρώματα. Πράσινη, μπορείτε να βάλετε και καυτερή πιπεριά αν θέλετε, εντάξει. Ντοματούλα πάλι, εντάξει, άλλο ένα κομμάτι φέτα, δεν μας πειράζει και να κοπεί, έτσι κι αλλιώς θα μαζευτεί. Βλέπετε, δεν βάζω, δεν σας λέω ακριβώς ποσότητες, μπορείτε να βάλετε όσο θέλετε εσείς. Λοιπόν, ωραία. Θα βάλουμε λαδάκι. Ελαιόλαδο. Έτσι, γύρω στα 40 με 50 γραμμάρια. Πιπέρι. Θυμάρι. Έτσι να μου σκοβολήσει ο τόπος. Λίγο αλάτι. Όχι πάρα πολύ. Τέλος, τυριά που λιώνουν. Αυτό όλο θα δέσει μεταξύ του και θα γίνει, μιλάμε, φανταστικό. Έχετε ανάψει το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Έχετε υπόψη σας ότι το συγκεκριμένο φαγητό γίνεται και στην φριτέζα αέρος. Έτσι. Λοιπόν, κλείνουμε. Κλείνουμε καλά. Σκεπάζουμε. Θα σας αφήσω αυτό εδώ για να βλέπετε. Σκεπάζουμε.
Πάμε για ψήσιμο τώρα, 200 βαθμούς αντιστάσεις, τουλάχιστον για 20 λεπτά. Πάμε να φτιάξουμε δεύτερη συνταγή, έτσι, φύλλο κρούστας. Με τυρί φέτα. Θα πάρουμε ένα φύλλο κρούστας. Άλλο ένα. Θα ψεκάσουμε. Ένα κομμάτι τυρί. Και κλείνουμε. Ψεκάζουμε πάλι. Θα πάρουμε το τυράκι μας το έτοιμο. Θα κλείσουμε εδώ. Κλείσουμε και από εδώ. Τρία φύλλα. Έτσι είναι αρκετά. Πάμε για τηγάνισμα. Σπορέλαιο στο τηγάνι. Το έχουμε αφήσει να ζεσταθεί. Περιμένουμε να τηγανιστεί καλά από τη μία μεριά. Μόλις αρχίσει και βγάζει μπουρμπουλήθρες, έτσι, δηλαδή δούμε ότι το λάδι μας είναι ζεστό, θα χαμηλώσουμε τη φωτιά μας. Γιατί θέλουμε σιγανό ψήσιμο και να γίνει, ξέρετε, τραγανό, ωραίο. Αφήσαμε 1-2 λεπτά. Πάμε να γυρίσουμε. Κοιτάξτε. Συνεχίζουμε το τηγάνισμα για άλλα 2-3 λεπτά. Βλέπετε, και είμαστε έτοιμοι. Θα ακουμπήσουμε σε χαρτί κουζίνας. Λοιπόν, μπορεί να σερβιριστεί και έτσι. Όμως μπορούμε να του βάλουμε και λίγο μέλι. Και βέβαια αφού βάλαμε μέλι μπορούμε να βάλουμε και λίγο σουσάμι και μαύρο σούσαμο. Πάμε και για μία τρίτη συνταγή. Λοιπόν, τυράκι, γραβιέρα, έτσι, μην μου πάρετε κεφαλογραβιέρα, μην μου πάρετε γραβιέρα ή τυριά που λιώνουν, δεν θα σας πετύχει με τίποτα. Θέλουμε σκληρό τυρί και τουλάχιστον ένα μπόντο πάχος. Εντάξει, το βουτάμε μέσα σε νερό, το στραγγίζουμε καλά και το περνάμε από αλεύρι. Προσοχή, δεν θέλουμε πάρα πολύ αλεύρι, έτσι κι αλλιώς θωρακίζεται από μόνο του. Δεν υπάρχει λόγος να το περάσετε 10 φορές από αλεύρι για να μπορέσετε να πετύχετε ένα τυρί. Γιατί στο τέλος θα τρώτε αλεύρι. Βλέπετε, θωρακίστηκε, πάμε να φτιάξουμε άλλο ένα. Εδώ. Όπως καταλαβαίνετε σήμερα, ελληνική κουζίνα. Έτοιμο και αυτό. Αφήνουμε το τηγάνι να ζεσταθεί, όχι να καεί, και βάζουμε μέσα το πρώτο. Τεινάζουμε και βάζουμε μέσα το δεύτερο. Δεν το πειράζετε καθόλου τώρα. Το αφήνετε να τηγανιστεί. Όπως βλέπετε δεν το ακουμπάω. Έτσι, αυτό είναι και το μυστικό του. Τώρα μπορείτε να διορθώσετε λιγάκι αν σας έχει φύγει λιγάκι.
που είναι πολύ σπάνιο να φύγει. Πάμε να γυρίσουμε. Πάμε να γυρίσουμε. Γυρίζουμε μία τελευταία φορά. Βλέπετε που πήρε σώμα. Είμαστε έτοιμοι. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Το βγάζουμε σε χαρτί κουζίνας να μπορέσει να στεγνώσει λιγάκι. Αυτό είναι. Λοιπόν, κάτι κάναμε. Το μπουγιουρντί μας. Φύλλο κρούστας με τυρί φύτα γεμιστό, έτσι, με μέλι και σουσάμι, σαγανάκι, ψωμάκι ψημένο με ελαιόλαδο, θυμάρι και λίγο αλάτι. Εντάξει, τι άλλο θέλετε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!